Έχουμε ήδη συνδεθεί με τον κύριο Τσαμαδό. Καλή σας ημέρα. Μέλος της Ένωσης Ιατρών του ΕΟΠΗ. Νωρίτερα η συνάδελφος η Άννα Βλαχοπαναγιώτη, κύριε Τσαμαδέ, μας παρουσίασε όλη τη μαύρη τρύπα, όπως την ονόμασα, που έχει προκύψει στο ΕΟΠΗ και στο ΕΣΥ. Θέλω ένα πρώτο δικό σας σχόλιο, διότι μιλάμε για πάρα πολλά χρήματα και βεβαίως αυτό μας κάνει να κατανοήσουμε και τις πάρα πολλές συνέπειες που προκύπτουν. Έτσι είναι. Πολύ ωραία τα παρουσίασε ο συναδελφός σας. Να σας πω και εγώ μερικά πράγματα εκ των έσω. Για το 2016 δεν έχουμε πληρωθεί καθόλου. Ιανουάριο, Φεβρουάριο, Μάρτιο, Απρίλιο, Μάιο. Για τα 4 προηγούμενα χρόνια του ΕΟΠΗ, 12, 13, 14, 15, έχουμε πληρωθεί το 90% από το συνολικό ποσό που είναι να πληρωθούμε, γιατί ο ΕΟΠΗ ποτέ του δεν αξιώθηκε να κάνει εκαθάριση των συνολικών ποσών. Δεν τολμούσε να ανοίξει τους φακέλους. Δεν είχε υπαλλήλους να το κάνει, δεν ξέρω. Συνεπώς, φαντάζεστε όλα αυτά τα χρόνια πόσα χρήματα μας χρωστάνε. Και για κάποιους γιατρούς χρωστούνται και χρήματα πριν το 2011 από άλλα ταμεία, ο ΠΑΔ, που και αυτά περιμένουμε να πληρωθούν. Όχι έχουμε φτάσει στα όρια της αντοχής και της υπομονής, τα έχουμε ξεπεράσει. Αν σας δείξω μηνύματα των συναδέλφων και από το ΔΟΣΟΥ και τη μέλη μας της ΕΝΙΟΠΗ που με έστειλαν τώρα που ερχόμουν να μιλήσω, ήταν μηνύματα απόγνωσης. Δεν μπορούμε να ζήσουμε. Χθες έγινε μια συνάντηση με τον πρόεδρο του ΕΟΠΗ, όπου μας δικαιολογήθηκε ότι η αιτία της τόσο μεγάλης καθυστέρησης, πρώτη φορά 5 μήνες να πληρωθούμε, τόσο πολύ, είναι ότι για πρώτη φορά ο οργανισμός θα προσπαθήσει να κάνει καθάριση του 100% της δαπάνης για το 2016. Για τα προηγούμενα χρόνια ούτε τολμώ να φανταστώ πότε θα το κάνει. Και εμείς μαζί του είμαστε. Αυτό θέλαμε από την αρχή, αλλά έχουν καθυστερήσει πάρα πολύ. Ποιος εργαζόμενος δουλεύει 5 μήνες απλήρωτος? Αναρωτιέμαι. Ξεκινάτε κινητοποιήσεις από 1η Ιουνίου. Την ερχόμενη Τετάρτη δηλαδή. Μάλιστα. Και θέλω να μας πείτε αν έχετε εικόνα για τη διάρκεια πρώτον των κινητοποιήσεων και δεύτερον, εάν βεβαίως θα επιχειρήσετε κάποιες συναντήσεις και κάποιες επαφές σε αυτές τις... Εμείς όχι μόνο είμαστε πάντα ανοιχτοί, αλλά πάντα προσπαθούμε να συναντηθούμε με όλους τους αρμόδιους. Εκτός από τον πρώτο, ο οποίος επανειλημμένα έχουμε προσπαθήσει να συναντήσουμε και την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας. Και τι σας λένε? Χωρίς αποτέλεσμα. Δεν ξέρω γιατί. Τι σας λένε?